Καλώς ήρθες, Αντώνη. Είναι ο Αντώνης Περπατίδης από το Αρχιτεκτονικό Γραφείο Office 25 που είμαστε σήμερα κοντά για να συζητήσουμε τα γραφεία της Ernst Young στη Θεσσαλονίκη. Αντώνη, με την πρώτη ματιά, με το πρώτο βλέμμα, πώς είδες το χώρο που για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό για το φωτισμό και γιατί αντικατοπτρίζει την εικόνα, το όραμα και το σημείο που θα ξεκινήσουμε. Μιχάλη, σε ευχαριστώ. Είναι πάντα χαρά μου να συνεργάζομαι με σένα και την Αθηνά. Ο τρόπος που πλησιάζεται και προσεγγίζεται τον αρχιτέκτονα, το έργο του και τον φωτισμό είναι πολύ ξεχωριστός και είναι χαρά, φαντάζομαι, όχι μόνο για μένα, επειδή το έχω συνηθίσει, και για όλους τους συναδέλφους να συνεργάζονται μαζί σας. Για το συγκεκριμένο έργο, μια συνδιαλλαγή με ένα κτίριο το οποίο είναι μνημείο μέσα στα Λαδάδικα, που είναι μια περιοχή διασκέδασης. Από τη μία δηλαδή έχουμε κάτι πολύ σοβαρό και από την άλλη κάτι πολύ πιο χαλαρό, όπως είναι η περιοχή διασκέδασης. Αυτή την αντίστοιξη θέλαμε να την περάσουμε και στο σχεδιασμό μας. Θέλαμε δηλαδή να κάνουμε γραφεία, τα οποία ναι μεν είναι γραφεία μιας μεγάλης εταιρείας και θα έπρεπε να έχουν μια σοβαροφάνεια και στεγάζονται μέσα σε ένα μνημείο, αλλά θέλαμε όλο αυτό να το χαλαρώσουμε και να το πάμε πιο ήρεμα, γιατί θα δουλεύουν νέοι άνθρωποι και θέλαμε να αισθάνονται άνετα στο χώρο. Ήταν χαρά και αυτό ήταν το ενδιαφέρον στοιχείο από το οποίο ξεκίνησε και όλος ο φωτισμός. Δηλαδή, να δοθεί μια συναισθηματική χρειά στο lighting design, να δοθεί μια εσωστρέφεια προς τον άνθρωπο, γιατί κάθε εργαζόμενος θέλει να νιώθει πιο χαλαρά και όλο αυτό το περιβάλλον, από τα Λαδάδικα ξεκινώντας, από το χώρο διασκέδασης, από το ιστορικό κομμάτι που έχει να κάνει με την όψη, αλλά κυρίως με το εργασιακό μέρος που ήταν το πιο κύριο σημείο αναφοράς και το πιο κύριο σημείο σχεδιασμού στο φωτισμό, ήταν αυτό που μας έδωσε την ευκαιρία να δουλέψουμε συναισθηματικό lighting design. Ειλικρινά ευχαριστούμε. Ήταν πάρα πολύ ωραία πρόκληση, γιατί αυτός ο χώρος, όπως φαίνεται τελικά στην εφαρμογή του, είναι μια σύγχρονη λογική για μας από το φωτισμό, σίγουρα από το αρχιτεκτονικό, για πολύ περισσότερα για αυτό για αυτό που έβγαλε στο τέλος του. Κοίταξε, η συμβολή σας ήταν καθοριστική και σημαντική. Όπως γνωρίζετε ή που όπως έχουμε συζητήσει ή όπως συζητάμε μεταξύ μας οι αρχιτέκτονες, ο χώρος των γραφείων είναι ο χώρος που έχει υποστεί τις περισσότερες αλλαγές και μεταβάσεις την τελευταία δεκαετία. Ο κορονοϊός και όλη η κατάσταση που δημιούργησε μετά άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο εργάζονται οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι πλέον έχουν τη δυνατότητα να εργάζονται από το σπίτι τους. Έχουν αναπτυχθεί πάρα πολλοί πλατφόρμες video meetings από πάρα πολλές εταιρείες. Οι εταιρείες οι ίδιες δώσανε τη δυνατότητα στο προσωπικό τους να εργάζεται remotely 2 ή 3 ή 4 φορές τη βδομάδα ή και παραπάνω κάποιες φορές. Όλο αυτό αρχικά ήταν μία λάθος εξήγηση του τρόπου εργασίας στα γραφεία. Το είδαν όλοι σαν μια ευκαιρία. Οι εργαζόμενοι να μην πηγαίνουν στη δουλειά και οι εταιρείες να μην πληρώνουν ακριβά ενοίκια για χώρους γραφείων. Αυτό ήταν το θετικό ίσως κομμάτι για τους δύο. Αυτό που συνέβη όμως στην πραγματικότητα ήταν ότι οι εταιρείες χάσαν τη συνοχή τους. Οι άνθρωποι χάσανε το ήθος της εταιρείας, τη συναδελφικότητα, με αποτέλεσμα λίγο πριν το χάσουν, άρχισαν οι εταιρείες να επενδύουν ξανά σε χώρους, και σε αυτή τη φάση ήρθε η Ernst Young, σε χώρες που πλέον δεν είσαι εστιασμένος στο χώρο τον ίδιο της εργασίας, αλλά πιο πολύ στους χώρους συνεργασίας. Δηλαδή σε χώρους όπως είναι τα meeting rooms, τα focus rooms, τα collaboration rooms, για ένα άτομο, για δύο άτομα, για 4 άτομα, για μικρές ομάδες, για μεγαλύτερες ομάδες, κουζινάκια, hubs, εστιατοριάκια, χώροι ελεύθερου χρόνου. Όλοι προσπαθούν να ξαναφέρουν τον εργαζόμενο, να τον πείσουν να έρθουν. Ένα κτίριο σαν κι αυτό, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, μέσα σε μια περιοχή που είναι περιοχή διασκέδασης, βοηθάει πάρα πολύ την εταιρεία να πείσει το προσωπικό της για τη σοβαρότητα των προθέσεών της. Ο χώρος μέσα ο ίδιος έπρεπε να δείχνει
χώρος εργασίας, αλλά χαλαρός. Λίγο σαν σπίτι, γιατί τα τελευταία 4-5 χρόνια μπορεί να δουλεύουν από το σπίτι τους. Και σε αυτό βοηθήσατε, το ομολογώ, πάρα πολύ, γιατί και στον χώρο εργασίας έχουμε τον φωτισμό που χρειάζεται, αλλά και στους άλλους όλους αυτούς τους χώρους που περιέγραψα, στα collaboration, στα mini αμφιθεατράκια, στο hub, σε όλα αυτά, ο φωτισμός είναι τέτοιος που όλες οι κριτικές, ό,τι ακούμε, όλα τα data που παίρνουμε πίσω, είναι ότι είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Πράγματι. Έχουν αλλάξει τα δεδομένα, έχουν έρθει συνθήκες που θέλουμε να είναι πιο φιλικές και εκεί παίζει ρόλο το συναισθηματικό κομμάτι και ο ίδιος ο άνθρωπος, είτε είναι εργαζόμενος, είτε είναι η διοίκηση, είτε είναι ο επισκέπτης στο έργο. Η προσέγγιση στο φωτισμό ήταν έξω από το εργασιακό κομμάτι και τα λειτουργικά δεδομένα, πιο ζεστή, πιο φιλική, πιο φιλόξενη όσο μπαίναμε μέσα στο πυρήνα του έργου. Και αυτό έφερε και μια πάρα πολύ ωραία αντίθεση, γιατί λέγαμε προηγουμένως, απ' έξω είναι η διασκέδαση, μπαίνουμε διαβάζοντας την ιστορία του κτηρίου, περνάμε πιο μέσα είναι οι χώροι εργασίας, τα ψυχρά δεδομένα, γιατί εκεί δουλεύουμε με τον οποιοδήποτε τρόπο. Και περνάμε πιο μέσα και γίνεται πιο ζεστό, γιατί εκεί καθόμαστε να συζητήσουμε 5 πράγματα, αλλά θέλουμε ηρεμία. Δεν θέλουμε να έχουμε τις ίδιες συνθήκες με το προηγούμενο. Είναι αυτό ότι σκοπός είναι να ευνοηθούν οι ανθρώπινες σχέσεις μεταξύ συναδέλφων. Είναι ο μόνος τρόπος δηλαδή για να ξαναγυρίσουν οι εργαζόμενοι στη δουλειά. Η δουλειά δεν είναι μόνο χώρος παραγωγής. Και αυτό το ξέρουμε όλοι μας, έτσι. Δηλαδή, πιθανόν θα μπορούσαμε και εγώ αρχιτέκτονας, να μπορούσα να δουλεύω από το σπίτι, αλλά θέλω να πάω να αλληλεπιδράσω με τους συναδέλφους μου, ακόμα και αυτούς που δεν συμπαθώ, να μου πούνε, να τους πω, να σκεφτώ, να συζητήσω. Όλο αυτό είναι η εργασία. Περνάμε δηλαδή το 1/3 της ζωής μας, τουλάχιστον εργαζόμενοι. Πρέπει να περνάμε και καλά σε ωραίους χώρους. Ίσως δηλαδή αυτό που θα απομείνει από τον κορονοϊό δεν θα είναι αυτή η ευμεταβλητότητα, ότι μπορώ εγώ να δουλέψω και από εδώ και από εκεί και να πάω και να απλώσω το range των δυνατοτήτων μου παραπάνω, αλλά είναι ότι πάντα θα έχω κάπου να γυρίσω που θα είναι το γραφείο, που θα μπορέσω να δω τους συναδέλφους μου, να πω 2 πράγματα, να κουτσομπολέψω. Αυτό είναι πλέον που ευνοούν οι εταιρείες, γιατί κρίνουν ότι είναι σημαντικό. Επίσης, τα ωραία γραφεία, στα οποία βοηθήσατε και εσείς, προσθέτοντας το φωτισμό και τα φωτιστικά σώματα που είναι εργατέχνης, να γίνουν, έχουν άλλη μια χρήση, πέραν από αυτό που αναφέραμε πιο πριν. Έχουν τη δυνατότητα να προσελκύσουν τα ταλέντα. Αυτή τη στιγμή, οι εργαζόμενοι μπορούν να φύγουν εύκολα από εταιρεία σε εταιρεία και έχει μικρύνει ο κόσμος. Μπορούν να δουλεύουν τη μία χρονιά στη Θεσσαλονίκη, την άλλη να δουλεύουν στο Άμστερνταμ, την τρίτη στη Νέα Υόρκη και μετά να ξαναγυρίσουν στη Θεσσαλονίκη και να μακρύνουν. Οι εταιρείες όμως, όταν επενδύουν πάνω τους, θέλουν να τους κρατήσουν καιρό και θέλουν να πάρουν τους καλύτερους. Τα ωραία γραφεία βοηθάνε και σε αυτό. Είναι ένας τρόπος δηλαδή to attract talent. Δηλαδή μπαίνεις μέσα και λέει ο άλλος, ωραία γραφεία έχουν αυτοί. Άσχετα αν δεν πάει καμιά φορά, έτσι, δηλαδή. Ή πηγαίνει 2 φορές την εβδομάδα. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ, σας πληροφορώ, δηλαδή. Και γι' αυτό το κομμάτι αυτό της δουλειάς της δικιάς μας, του Office 25, αλλά και άλλων συναδέλφων, όπου έχει να κάνει με σχεδιασμό χώρων γραφείων, είναι αυτό που αναπτύσσεται ταχύτερα τα τελευταία 3 χρόνια. Είναι ένα νέο πλαίσιο. Είναι σύγχρονα γραφεία, έχουν άλλη όψη, δεν θυμίζουν με τίποτα, ούτε καν την περασμένη δεκαετία, πριν από το κορονοϊό, όπως το περιγράφεις. Και είναι πράγματι μια καινούρια αρχή. Στο κομμάτι του σχεδιασμού, το τελευταίο βήμα και το πιο σημαντικό ήταν που μπήκε και το κυρκαδικό ρολόι, δηλαδή μπήκε και το βιολογικό μας ρολόι μέσα σε αυτό το ρυθμό, ακριβώς για να κρατάει τον κόσμο, να θέλει να είναι εκεί, να αλληλεπιδρά, να είναι διαδραστικός ο χώρος και το ζητούμενο να δείχνει ότι είναι σαν το σπίτι του. Η αρχιτεκτονική δεν έχει νόημα
αν δεν υπάρχει φως. Mm. Δηλαδή, δεν μπορεί να υπάρξει. Και φυσικά δεν μπορείς να έχεις το φως της ημέρας μόνο. Το συγκεκριμένο κτίριο, πέρα από τις δυνατότητες που είχε, που ήταν μνημείο, που σε όποιους αρέσουν αυτά, είναι ένα ιστορικό κομμάτι της οικονομίας της Θεσσαλονίκης, ήταν το πρώτο χρηματιστήριο. Παρ' όλα αυτά, ο φωτισμός του δεν ήταν καλός για εργασιακό χώρο. Στο σχεδιασμό κάναμε ό,τι μπορούσαμε για να βάλουμε τα workstations κοντά στα παράθυρα. Δεν είναι. Όλοι δουλεύουν σε οθόνες. Οι engineers, οι προγραμματιστές δεν χρειάζονται φωτισμό, δηλαδή τα κλείνουν. Παρ' όλα αυτά όμως, η αίσθηση του να είσαι εσύ υγιής και ισορροπημένος ενώ δουλεύεις, πρέπει να ξέρεις αν είναι μέρα, αν είναι νύχτα ή να έχεις φυγές πέρα από το γραφείο. Προσπαθήσαμε να το πετύχουμε αυτό και εσείς βοηθήσατε προσαρμόζοντας την έννοια του φεύγει το φως στο εξωτερικό και ανάβει το φως στο εσωτερικό, κρατώντας μια ισορροπία, το πετύχατε στον μέγιστο βαθμό και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και νομίζω ότι σας ευχαριστούν και όλοι οι εργαζόμενοι. Δηλαδή, ήταν ένα από τα κομμάτια που αναφέρθηκαν και χθες στην παρουσίαση που είχαν γίνει στα γραφεία από τη διοίκηση της Ernst Young. Επίσης, δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι και αρχιτεκτονικά τα φωτιστικά που έχετε δώσει δίνουν έτσι ένα λίγο art, ας πούμε, στο χώρο, που η αλήθεια είναι ότι μας βοήθησε πάρα πολύ στο να παρουσιάσουμε ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Σε ευχαριστούμε γι' αυτό, γιατί για μας ήταν μια κεντρική παράμετρο στο κόνσεπτ, το ότι έχουμε το φυσικό φως από την εξωτερική πλευρά, επενδύσατε εσείς στο να έχετε τα εργασιακά γραφεία μπροστά στο φυσικό φως και εκεί σχεδιάσαμε ακριβώς ο φωτισμός να έχει ψυχρή θερμοκρασία χρώματος στο κομμάτι το εργασιακό που ουσιαστικά ήταν μια λωρίδα και να υπάρχουν δύο διαβαθμίσεις μετά, να γίνεται θερμότερο στις 3.000 στους διαδρόμους και στους χώρους που συναντιούνται ο κόσμος και στο πρώτο κομμάτι της υποδοχής να γίνεται και ακόμα θερμότερος, να ανοίγει κανείς την πόρτα του και να νομίζει ότι μπαίνει στο σαλόνι του και να έχει την αίσθηση ότι κυριολεκτικά είναι σπίτι του. Αυτό πραγματικά. Επίσης μας βοηθήσατε σε κάτι ακόμα. Δηλαδή, είναι ένα από τα λίγα έργα του δικού μας γραφείου, στο οποίο χρησιμοποιήσαμε χρώματα πέρα από το λευκό, το μαύρο και τις ενδιάμεσες αποχρώσεις τους. Ή χρώματα που δίνονται από τα φυσικά υλικά, από το ξύλο ή από τα φυτά ή από την πέτρα. Σε αυτό το έργο, λόγω του ότι ήταν η περιοχή, μας έφερνε στο μυαλό έτσι διαφορετικές κουλτούρες που συναντιούνται, θελήσαμε να πάρουμε κάτι και να το βάλουμε μέσα εκεί. Οπότε χρησιμοποίησαμε χρώματα κόκκινο, χρησιμοποίησαμε χρώματα που θα ήμασταν πολύ, το χρώμα του χαλκού, χρησιμοποίησαμε γαλάζια. Όλος ο φωτισμός που κάνατε μας βοήθησε ακόμα και όταν φεύγει το φυσικό φως και αυτά, να κρατάνε τα χρώματα της αποχρώσης τους. Γιατί ήταν η πρώτη φορά που κάναμε τόσες πολλές συζητήσεις αν ποιο από τα δύο μπλε, αυτό ή αυτό, που να σας πω την αλήθεια, για μένα μπλε είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει έχουν σημασία στο δέσιμο και τελικά τα καταφέραμε και όλη αυτή η προσπάθεια έλεγα ποιος θα τα δει τώρα αυτά, να τα καταλάβει τις διαφορές. Παρ' όλα αυτά, χάρη στο φωτισμό που έχετε βάλει, ξεχωρίζουν και βοηθούνται και γίνονται και κριτικές πάνω σε αυτό, οπότε και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο, που πήγε πάρα πολύ καλά. Ναι, κάθε υλικό έχει τη δική του απορρόφηση, τη δική του αντανάκλαση και τη δική του σκιά. Αυτό ουσιαστικά μας έδωσε μια χορογραφία, μας έδωσε την δύναμη όχι μόνο να βγάλουμε το θεατρικό του κομμάτι, αλλά να κάνουμε ένα παιχνίδι με τους όγκους και να αναδείξουμε αυτά τα υλικά τελικά και να είναι τα κυρίαρχα μέσα στο χώρο, ο οποίος είναι εργασιακός. Είναι ένας εργασιακός χώρος. Και η αίσθηση που δίνει,
χάρη στη δικιά σας βοήθεια. Είναι και η αίσθηση που θέλαμε να δίνουμε εμείς. Δηλαδή, μία συνέχεια διαφορετικών συναισθημάτων. Δηλαδή, βλέπεις το κτίριο απ' έξω σοβαρό, βλέπεις το χώρο γύρω-γύρω λιγότερο, πιο ελεύθερο, ας το πούμε έτσι, πιο χώρος διασκέδασης. Μπαίνεις μέσα, έχεις τη reception, έχεις μια πρώτη αίσθηση ότι υπάρχει μια σοβαρότητα. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν κομμάτια κόκκινα, χαλκός, κάτι, τα οποία δίνουν. Πηγαίνεις, ανεβαίνεις προς τα πάνω, μπαίνεις στο χώρο τον πρώτο και είναι πραγματικά σαν να μπαίνεις αυτό που είπες, σαν το σαλόνι του σπιτιού σου. Και μετά πηγαίνεις στο χώρο εργασίας σου, όπου είναι ένας ήρεμος χώρος που νιώθεις ότι μπορώ να πιω τον καφέ μου, να κάνω και τη δουλειά μου. Και μετά θα συνεργαστώ κάπου που είναι ένα διαφορετικό φως. Θα μπορέσω να δω μια οθόνη, θα πέσει ο φωτισμός, θα ανοίξει η οθόνη. Είναι όλα αυτά έτσι μια σειρά βημάτων, τα οποία μας βοηθούν εμάς, αλλά και τον εργαζόμενο, να βιώσει με πολλούς διαφορετικούς τρόπους τον ίδιο χώρο και να θελήσει να ξαναγυρίσει εκεί, που ουσιαστικά αυτό ήταν και το θέλω της εταιρείας, να μπορέσει να πείσει τους εργαζόμενους ότι πρέπει να έρχεστε και να δουλεύετε στο γραφείο και επίσης να πείσει καινούριους εργαζόμενους ότι είναι μια εταιρεία που φροντίζει για τις ανάγκες του ενόρου εργασίας και νομίζω ότι και εμείς και εσείς δώσαμε τον καλύτερο εαυτό μας για να τους βοηθήσουμε να το πετύχουμε αυτό. Ευχαριστούμε από καρδιάς. Βγάλαμε ένα χώρο που ταιριάζει σε όλους για αυτά τα δεδομένα και είναι και μια πρωτοπορία για μας στον τρόπο που συνεργαζόμαστε για να βγάλουμε αυτή τη νέα γενιά γραφείων, αυτό που είπαμε, στο τέλος είναι γραφείο, αυτό που νιώθεις σπίτι σου. Σε ευχαριστούμε, Αντώνη, που μοιράστηκες τη ματιά και τη διαδικασία προσέγγισης στο αρχιτεκτονικό κομμάτι και μας έδωσε την ευκαιρία για μια τέτοια πρόκληση για να δουλέψουμε μαζί το φωτισμό και να ξεκινήσουμε ουσιαστικά το συναισθηματικό lighting design όσον αφορά τα έργα γραφείων.